Εκεί κάτσε. Κοκό. Έλα. Πήγαινε εκεί μισό. Για βάλτε τον κοντά στο κλουβί, θα ξανανεύει στο δικό του. Αν δεις ότι δεν θα πάει ούτε στο Δεν μπλε. μυρίζει τίποτα. Αν δεις ότι δεν θα πάει ούτε στο μπλε να ανέβει, θέλει να κάτσει πάνω εκεί να ανέβει. Ναι. Θα βάλεις το μπλε, θα πάει αντές. Μπάγο σου δεν θα ανέβει. Ναι. Έλα. Γιατί το πιάνει. Άντε. Καλά. Δεν πάει. Άντε. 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 Θα πάει και γύρω στη γωνιά εκεί. Μπράβο. Κάτι μυρίζει. Δεν του άρεσε το. Ναι, πρέπει να μυρίζει και με καμένο. Δεν μυρίζει, αφού η μαμά δεν Δεν μυρίζει. μυρίζει, καλή το μύρισα. Πιάστον να τον βάλεις πάνω στην κούνια ρε Βασιλή. Πιάσε με το χέρι. Μπορεί να το βάλουμε. Πιάστον. Ολόκληρο πράγμα χωράει. Όχι πάνω, πάνω, φοβάται πάνω. Η κούνια πρέπει να είναι στο πάνω. Θα βρίσκει και το Μπορεί να το βάλεις κουίν και να το ρωτήσεις στο δούκι. στο χέρι. Να πάει σε διαιτησία. Έλα ρε χάρη. Α, πες αυτό που Κάτσε από πάνω με το Πώς, Βασίλη χέρι. μου σου φύγε. Α, εκεί να κάτσει και με το Μπράβο χέρι το από παιδί. πάνω. Μπράβο το Και καμάρι. βάλτο, όχι στην κούνια, Μπράβο το το βάζεις καμάρι. Στο πάνω, στο χοντρό, όχι στο πάνω, εκεί που είναι η κούνια. Πιο κάτω, να μπορεί να πιάσει με το... Να. Κάτσε. Άντε, τράβα. Εκεί κάτσε, εκεί κάτσε. Δεν σε θέλω τώρα. Δεν σε θέλω τώρα. Ναι, αλλά να πάει να φάει το φουστίκι. Σου λέει τι είναι αυτό. Τώρα ψάχνει. Κάτσε μόλις σε μια κλέφτη. Νομίζω εκείνος σου να πει κάτσε και σου να πει το βρει στο κρέα. Έλα, κάτσε. Εδώ κάτσε. Θα την κόψω, ρε. Άρα την κόψει την λυσίδα. Εμείς πήραμε αλυσίδα για παπαγαλάκια. Αυτός θα βρει αλυσίδα σαν και αυτή που πιάνει τα Εκεί εγώ κατώδια. πιο μικρό τον περίμενα. Ναι, έχει. Έχεις. Είδες, ψάχνει μέσα. Είδε. Αλλά αυτό είναι ψηλά, θα είναι Θα τα κόψει όλα. Μπράβο, κάτσε εκεί. Μπράβο, Λεβέντη μου. Εκεί κάτσε, δεν θέλω να έρθεις. Δεν θέλω να έρθεις, κάτσε εκεί. Για θέλω να πάει στο Κάτσε μαζί. εκεί. Κάτσε εκεί. Δεν θέλω να έρθεις, κάτσε εκεί. Εκεί κάτσε. Δεν θέλω να έρθεις. Να πηδήξει, Γιώργο. Κάτσε εκεί. Βασίλη να πηδήξει. Η Ονισούλα πήγαινε κοντά στη Ναι, θα μαμά. πάει πάνω. Θα πάει πάνω, θα πάει πάνω. Εδώ στο ρε. Θα πηδήξει. Δεν θέλω να έρθεις, κάτσε εκεί. Εκεί κάτσε. Ναι, ναι, ναι. Α, είναι. Θέλει να πάει στο κουβί. Μα πρέπει να νιώσει η σιγουριά του. Σαν να νιώσει Μα θέλει να πάει πέρα. Εντάξει εκεί, Μα πόσο μαλάκα είσαι να μου σκόνω λες πως Έλα, βάλε, παιδί. Έλα, Κλαρίνα, πάμε. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Μη χτυπήσει άλλος. Όχι, δεν με χτυπάει. Θα πετάξει. Θέλει να πάει πάνω, παιδιά. Πω, πω. Το Πάντως πρέπει να το βρίσκει, μιλήσει το το βρίσκει. αυτό. Θα πάει. Γιώργο, θα σου πω κάτι. Βασίλη, Έλα. Άστονε, καλώς χέστησε. άστονε. Μη πέσει όμως. Όχι, δεν πρέπει. Κοίτα, Γιώργο. Μα το βλέπει και μου Αν χρειάζεται. δεν έχει φιγουριά, Παιδιά, θέλει να Το βλέπει και μου πηδήξει. χρειάζεται, δεν μου πέσουν. Θέλει να πηδήξει. Για επειδή μας είναι ενδιάμεσα, πήγαινε εσύ με στο ρεύμα να πηδήξει πάνω σου. Ξέρεις τι, δεν του βάλαμε ωραίο να κυκλοφορεί. Τι θέλεις. Τι θέλεις. Για πήγαινε εκεί τώρα να τα Τι λοιπά. θέλεις. Θα σου έρθει Για ξανά επειδή πάνω. ενδιάμεσα θα πετάξει πάνω σου. Πρώτον είναι μικρό το Ναι, πουλί. μικρό, είναι μικρό. Είναι μικρό. Δεν μπορεί να Και δεν πετάξει. ξέρει ακόμα να πετάξει και πολύ καλά. Μπορεί να μην έχει πετάξει και... Να, Έλα. τελείως. δεν ανεβαίνει αμέσως. Γιώργο, δεν θέλει, φοβάται. Δεν Τόσο είναι λίγο που που θέλει να έκατσε πετάξει. πάλι καλά. Αφού δεν να πάει και Δεν κάνει. βάλει μικρό, δεν μπορεί να πει θα πηδήξει όσο μπορεί. Δεν του άρεσε. Έλα στο κουμπάκι, έλα. Έλα. Το καλοκαίρι θα το έχουμε έξω. Γιώργο, δεν το τραβάς να έρθει πιο εδώ. Γιώργο, Έλα. αυτό. Ανέβα πάνω. Άντε, πάνω, πάνω. Εδώ. Εδώ, πάνω.